Καλησπέρα. Την αγάπη που σου είχα, πες μου ποιος θα σου τη δώσει. Φεύγεις δίχως καληνύχτα κι η ζωή μου έχει τελειώσει. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα κοπέλα μου. Πρεμιέρα σήμερα για τον Δημήτρη Χρυσοχοίδη. Θέλετε να μας πείτε λίγα λόγια για το καινούριο σας ξεκίνημα? Κοίταξε δεις, είμαι σε ένα μαγαζί που είναι φίλοι μου από παλιά. Οι επιχειρηματίες εδώ είναι ο Γκόγκος, ο Βασίλης βασικά, που ξεκινήσαμε μαζί το 1988, μιλάμε για πολλά χρόνια πριν. Είναι πολύ οικείο το περιβάλλον, το πρόγραμμα έχει γίνει ιδιαίτερο. Τώρα μπήκε και ένα καλό μου φλαράκι μέσα και πιστεύω να γίνει κάτι που να είναι ουσιαστικό, να είναι κάτι διασκεδαστικό, να περνάει καλά ο κόσμος. Αυτό είναι το σημαντικό. Δεν μπορώ να σε ξεχάσω, μια ζωή θα σε θυμάμαι. Οι πληγές που έχεις αφήσει με πονάνε, με πονάνε. Σε θυμάμαι, σε θυμάμαι. Οι πληγές σου με πονάνε. Μ' αν γυρίσεις ίσως κλείσουν και το πόνο στα μάτια σου. Σε θυμάμαι, σε θυμάμαι. Οι πληγές σου με πονάνε. Μ' αν γυρίσεις ίσως κλείσουν και το πόνο στα μάτια σου. Εσείς πώς βιώνετε την οικονομική κρίση? Τι διαφορές βιώνετε στην προσωπική σας ζωή? Είναι εύλογο και λογικό όταν υπάρχει οικονομική κρίση να μαζευτούν όλοι οι Έλληνες. Γιατί όταν υπάρχει πρόβλημα στην ημέρα θα υπάρχει και στη νύχτα. Εμείς είμαστε τελευταία επιλογή, έτσι. Είμαστε το περίσσευμα, αν θέλεις, οποιοδήποτε ανθρώπου οικογενειάρχη. Πρώτα θα κοιτάξει τις υποχρεώσεις του, θα κοιτάξει το σπίτι του και ό,τι περισσέψει θα φύγει για διασκέδαση. Και γι' αυτό οι επιλογές πρέπει να είναι συγκεκριμένες, να είναι ομάδα ανθρώπων οι οποίοι θα λειτουργούν όλοι σωστά, ακόμη από τον παρκαδόρο, από τον επιχειρηματία μέχρι τον τραγουδιστή, για να λειτουργήσει καλά ένα κέντρο διασκέδασης. Θέλετε να μας πείτε και λίγα λόγια για τα παρουσιάζω? Άμα σου πω ότι από εσάς μαθαίνω όλα τα νέα, ό,τι παίζει με Βόρεια Ελλάδα, επειδή εγώ δεν έχω καλή σχέση με το ίντερνετ και με τα κομπιούτερ κλπ. Λέω το γιο μου, για βάλει να δούμε εδώ τι κάνουν τα κορίτσια, γιατί έχουν να μας πούνε από ειδήσεις, ακόμη και κάποια καλλιτεχνικά νέα που έχετε σε κάποια σελίδα σας. Βάζω το γιο μου και τα μαθαίνω. Το ξέρω ότι ήμουν ανεύθυνος κουτός και ότι δεν σου φέρθηκα σαν κύριος σωστός. Στα ραντεβού μας έστησα αμέτρητες φορές. Αγαπάγες και τρέχα και σ' άλλες αγκαλιές. Μα τώρα που με χαιρετάς και λες πως πια δεν μ' αγαπάς, αισθάνομαι ένα κενό συνειδητοποιώ πως αν σε συγγνώμη, μα τρελάθηκα, τρελάθηκα, τρελάθηκα. Σε έκανα και έκλαψες, έκλαψες, έκλαψες. Μ' αν θα μ' αφήσεις με κάψες, με κάψες, με κάψες. Αναγνωρίζω ότι φταίω, μα πάλι σου το ξαναλέω, πως αν σε χάσω καθήκα, καθήκα, καθήκα. Συγγνώμη, μα τρελάθηκα, τρελάθηκα, τρελάθηκα.